Ρε, μου τελειώνουν τα ντάμπι, για να βάλεις δύο. Δεν μπορώ. Εδώ θα μπορείς. Είμαι στο farm. Τώρα κάνω... Το φτιάχνω. Ξανά. Οκ. Ξέρεις πως φτιάχνουμε Trident Killer? Μπορεί. Κάτσε, για πόσα blocks τώρα? Υπάρχει Trident Killer για 4 και για 6 blocks. Για 4. Βασικά... Κάτι κάνω. Περίμενα. Θες 4 observers, έλα. Ναι, μωρέ. 4 observers, 4 pistons και 4 redstone torches. Και με τα trident. Για κάποιο λίθο λόγο έχουμε πάρα πολλά Tridents. Εμείς που δεν έχουμε τίποτα και πρέπει να παίρνουμε από τα άλλα farms. Σχεδόν το έφτιαξα. Μάγκας. Ναι ρε πούστη μου. Κάνω κάτι. Τον είδε στο σκύλο μου. Όχι ακόμα, περίμενε. Να κάνω μία τον beacon πρώτα. Πού είναι το σκύλο? Είναι η μέρα της ζωής. Που βάζουμε το level. Ρε μαλάκα, δεν είμαι εκεί. Σε όποιο beacon θες. Σε όποιο beacon λέω, σε όποιο piston θες. Ωραία. Εύκολο είναι τελικά το Trident. Θέλει hoppers από κάτω από τα blocks. Επειδή έχουμε Minecraft hopper. Ό,τι θες. Δεν είναι απαραίτητο. Άμα δεις κάποιο hopper και είναι κενό από πάνω, βάει μία ράγα και το Minecraft hopper και μετά πάτα τη ράγα. Κάτσε ρε. Είναι ένα Minecraft hopper και έχει ένα block κενό από πάνω. Να βάλω απλό hopper ή να βάλω τώρα κάνω Minecraft? Ό,τι θες, ξέρω εγώ. Έχω hopper. Πάμε λίγο like. Ήρθε η ώρα για το πιο δύσκολο κομμάτι. Να καλύψω όλα τα layers με netherrack. Επιτέλους ρε μαλάκα. Ακούτε, θέλω κάποια βοήθεια. Πάρε αυτό, αλλά δεν έχει τέτοιο, έχει fortune. Ποιος είναι ο Λιντόγκο εδώ πέρα? Πού είσαι μωρέ εσύ? Πού είσαι μωρέ? Έλα, κρίντζαρα, σταμάτα. Πες κάτι. Ναι. Τουλάχιστον με αγαπάει κάτι, εσένα κανένας δεν σε αγαπάει. Σιγά μου σ' αγαπάει ο σκύλος, το Κώστα αγαπάει. Feather Falling 4, Piercing 4. Το πουλάω, ποιος θέλει? Κανένας. Κάσε εσύ. Πιο gay skin πεθαίνεις μαλάκα. God of War boss είμαι μαλάκα, γαμίσου. Ναι. Τόσα πολλά effects μόνο και μόνο για να τρως πουτσα. Ναι, είναι για το Resin. Βγήκε το καινούργιο. Πειρατίνο, το Snipe. Ο Snipe το είχε κάνει. Γιατί θες κάτι? Όχι, απλά αναρωτιόμουν. Καλά, άμα σε πιάσω εκεί κοντά σε ένα μάνα. Άρε Ναρούτο! Θα πάρω πυραυλάκι γιατί δεν έχω.
Ναρούτο γκάνγκστερι, στα τσιμπούκια είναι ξεφτέρι. Ναι. Εντάξει, Ποιος έχει κάνει τέτοια διακόσμηση, Μάρκο, ρε. Πού? Εδώ που... στο Gold Farm και στο τέτοιο. Πού ρε, με το Με το Cobble. κόμπ. Εγώ για να δει το stone είναι βαρετό. Είστε μαλάκας. Ναι. Έβαλα 64 chest, δηλαδή 32 double chest. Έλα Κώστα που είσαι. Ο Χριστός και Παναγία ρε φίλε. Μπατρέτσα καλά.